Απλά θεωρήσαμε αναγκαίο να κάνουμε αυτή τη συνέντευξη τύπου για να γνωρίσει καλύτερα ο λαός του Ηρακλείου και όσοι δεν μας γνωρίζουν, δεν έρχονται στις δράσεις μας, δεν έχουν έρθει στις συνελεύσεις μας, για ποιο λόγο εμείς οι απλοί πολίτες έχουμε κατέβει στο δρόμο στην κυριολεξία, για ποιο λόγο έχουμε επαναστατήσει κατά κάποιο τρόπο και πώς σκεφτήκαμε αυτή η παράταξη να κατέβει στο Δήμο. Όλα ξεκινούν από την πολιτική της κεντρικής εξουσίας, την μνημονιακή πολιτική. Ναι, μεν θεωρούμαστε μια ακτιβιστική ομάδα, αλλά στην ουσία το θέμα έχει και πολιτική χρειά. Από τη στιγμή που βάλετε ο πολίτης, από τη στιγμή που βάλετε η οικογένεια και οδηγείται στην εξαθλίωση, αποτέλεσμα έχει η δράση μας να πάρει πολιτική χρειά. Σε αυτό, από την πολιτική δηλαδή αυτή δεν εξαιρούνται και οι δήμοι. Οι δήμοι σαν με τη μορφή του καλλικράτη. Η τοπική αυτοδιοίκηση οδηγείται συνεχώς στην ασφυξία. Έχουν μειωθεί οι θεσμοθετημένοι πόροι της, περίπου στο 60%. Υπάρχει συνεχής ροή απολύσεων των υπαλλήλων. Οι υπηρεσίες της υπολειτουργούν και οδηγούνται είτε στο κλείσιμο είτε στην ιδιωτικοποίηση. Αυτό σημαίνει λοιπόν μια μεγάλη επιβάρηση των πολιτών. Ξέρουμε ότι υπάρχουν τα μνημόνια τα γνωστά, έχουν δηλαδή υπογραφεί διάφορα νομοθετήματα που προβλέπουν την κάλυψη των αυτοδιοικητικών δαπανών να γίνονται αποκλειστικά από την υπερφορολόγηση των δημοτών και αυτή η υπερφορολόγηση θα είναι απευθείας από τους Δήμους. Έτσι, εκποιώντας τη δημοτική και τη δημόσια περιουσία, εν πάση περιπτώσει, του Δήμου, φτάνουμε να μετατρέψουμε τους Δήμους σε ένα μηχανισμό φορείς πρακτικό. Εμείς, λοιπόν, θεωρούμε ότι αυτό δεν μπορεί να γίνει. Εμείς λέμε όχι. Πρέπει να αποφασίσουμε και εμείς και οι δημότες να πάρουμε το Δήμο στα χέρια μας. Πρέπει να πούμε όχι στη μνημονιακή πολιτική. Άρα το ζητούμενο αυτών των αυτοδιοικητικών εκλογών έχει να κάνει ευρύτερα με το πολιτικό αγώνα που γίνεται στην κοινωνία μας. Θα πρέπει λοιπόν να πούμε όχι, να ανατρέψουμε το καθεστώς αυτό. Για μας είναι καθεστώς. Έχουμε κουραστεί να ακούμε για αυτοκτονίες. Δηλαδή, όταν ένας λαός έχει ανάπτυξη, ευημερεί, δεν ακούμε καθόλου, δεν υπάρχουν αυτοκτονίες για οικονομικούς λόγους κυρίως. Αυτό λοιπόν σήμερα που ζούμε θεωρείται εξαθλίωση, γενοκτονία. Εμείς και σαν παράταξη που κατεβαίνει στο Δήμο θέλουμε να σταματήσει αυτή η κατάσταση. Αποσκοπούμε στην ανάπτυξη όντως του Δήμου, του σπιτιού μας και κατ' επέκταση να συμβάλλουμε όσο μπορούμε στη γενικότερη αλλαγή και ανατροπή της κατάστασης σε όλη την Ελλάδα. Αν χρειαστεί, σε συνεργασία και με άλλους Δήμους, όπου πραγματικά οι δημότες επιθυμούν μια βελτίωση και ανάπτυξη του χώρου. Επανέρχομαι και λέω ότι αυτές οι αυτοδιοικητικές εκλογές είναι καθαρά πολιτικές εκλογές. Εάν θέλουμε να αντιμετωπίσουμε πολιτικά ζητήματα, θα πρέπει ο κάθε ένας πολίτης να συμβάλλει από όποιο μετερίζει είναι, να συμβάλλει με ό,τι γνώσεις έχει, από όποιο πόστο και αν βρίσκεται, ανεξάρτητα είναι σε χαμηλό ή ανώτερο. Και αυτό σημαίνει η ενεργή συμμετοχή των πολιτών. Άρα ο κάθε πολίτης θα πρέπει να αποφασίζει για την καθημερινότητα που θέλει να ζει και την ποιότητα που θέλει να έχει στην καθημερινότητά του. Γενικότερα, εγώ τελειώνοντας, θα πω ότι είμαστε έτοιμοι να πολεμήσουμε, να βάλουμε τον εαυτό μας μπροστά, να πολεμήσουμε, να αγωνιστούμε εναντίον κάθε ξεπουλήματος της χώρας
και του Δήμου μας ταυτόχρονα σε ξένα συμφέροντα. Είμαστε από την ομάδα τη Λαϊκή Στάση Πληρωμών. Την ομάδα δηλαδή που μάχεται τώρα και πάνω από ένα χρόνο για να μην πέσουν στα χέρια των τραπεζών οι περιουσίες των ιδιωτών. Έχουμε κατορθώσει στο χρόνο που κάνουμε τον αγώνα να γλιτώσουμε περίπου 100 πληστηριασμούς από τις τράπεζες προς ιδιώτες. Και αυτό το κατορθώνουμε επειδή επιμένουμε, είμαστε μια ομάδα αποφασισμένων δημοτών. Η ίδια ομάδα, αφού είδε τι κατόρθωσε, και αυτό που λέω είναι διότι το Ηράκλειο είναι η μοναδική πόλη στην Ελλάδα που δεν έχει γίνει κανείς πληστηριασμός από τράπεζες προς ιδιώτες, προς χρέη ιδιωτών. Γι' αυτό προσπαθούμε να πούμε και στο Δήμο, διότι βλέπαμε ότι το επόμενο στάδιο είναι ο Δήμος που μπορούμε να βοηθήσουμε. Κατεβάζουμε την παράταξη τη δικιά μας, η οποία ονομάζεται Άμεση Δημοκρατία. Για μένα το άμεση νομίζω είναι πλεονασμός, γιατί η παράταξή μας είναι καθαρά δημοκρατία και αυτή πρεσβεύουμε. Πρεσβεύουμε την αρχαία αθηναϊκή δημοκρατία. Ούτε νέα ούτε παλιά. Μία είναι η δημοκρατία. Ή αυτή ή δεν έχουμε δημοκρατία. Εμείς λέμε δημοκρατία αυτή που πιστεύουμε. Τι κάνουμε τώρα. Η ομάδα δεν έχει ούτε χρώμα ούτε κόμμα. Δεν δεσμευόμαστε από κανένα. Είμαστε οι δημότες, είμαστε εσείς όλοι. Διότι όλοι εσείς μαζί με εμάς θα φτιάξουμε κάτι καινούριο. Μόνοι μας δεν μπορούμε. Ούτε έχουμε και τη δύναμη να το κάνουμε αυτό. Ορίσαμε μεταξύ μας την κυρία Μανατίδου, η οποία θα είναι δήμαρχος. Θα εκτελεί βασικά τις εντολές τις δικές μας. Και εμείς με τη σειρά μας πάλι δεν είμαστε απόλυτοι. Ό,τι πει ο λαός θα κάνουμε. Ο λαός θα προτείνει, εμείς θα ιεραρχούμε και αυτός θα ψηφίζει το κάθε σημαντικό θέμα. Όχι τα απλά θέματα. Τα απλά θέματα είναι εύκολο να λυθούν από εμάς. Αν ο λαός συμμετάσχει, τότε πιστεύω να πετύχουμε πολλά. Αν ο λαός απέχει, θα είναι τα πράγματα πιο δύσκολα. Εξάλλου, η δημοκρατία δεν είναι κάτι απλό και εύκολο πράγμα. Η δημοκρατία θέλει προσπάθεια. Γιατί μέχρι στιγμής δεν είχαμε δημοκρατία και ήρθαμε εδώ που ήρθαμε. Πιστεύω ότι θα δώσουμε τα κίνητρα στον κόσμο με πολλούς τρόπους που έχουμε σκεφτεί, ώστε να έρθουν οι ίδιοι να κυβερνήσουν αυτό το χώρο. Η λέξη κυβερνώ είναι σχετικό. Πρόγραμμα έχουμε κάποιες τάσεις, όπως είναι το αντιμνημονιακό, όπως είναι ότι οι περιουσίες αυτινού του Δήμου πρέπει να μείνουν στο Δήμο, με κάθε τρόπο και όχι μόνο να τις γλιτώσουμε σήμερα, αλλά να τις γλιτώσουμε για πάντα. Θα βρούμε τους τρόπους. Αυτά λοιπόν και πολλά άλλα θα είναι το πρόγραμμά μας, το οποίο θα φτιαχτεί όμως από τον ίδιο το Δημότη και όχι από εμάς. Ο Δημότης μπορεί και να μας ρίξει και να μας ανεβάσει. Μαζί θα δουλέψουμε. Έχουμε κανονίσει ένα μηχανισμό, βασικά δεν κατεβάζουμε ένα πρόγραμμα, κατεβάζουμε ένα μηχανισμό, ο οποίος ο ίδιος ο μηχανισμός θα χτίσει το νέο Δήμο. Τώρα για τα προγράμματά μας είπαμε ο μηχανισμός θα τα φτιάξει. Εμείς έχουμε διάφορες προτάσεις, όπως είναι το αντιμνημονιακό. Δεν θέλουμε κανένα να έρθει εδώ να διοικήσει το χώρο αυτό. Δεν θέλουμε να χάσουμε τίποτα από αυτό που ανήκει στο Δήμο, μα τίποτα. Και όχι μόνο για σήμερα, αλλά να μην χαθεί ποτέ. Για τα έργα που είναι να γίνει στο Δήμο, όπως είναι το νερό, όπως είναι η ενέργεια, εκεί παίζεται μεγάλος χορός. Θέλουν να ξεπολυθούν τα πάντα και εκεί έχουμε προτάσεις που όχι μόνο να γλιτώσουμε τα χωράφια μας και την περιουσία μας και τον πλούτο μας, αλλά συγχρόνως αυτά, όταν ενεργοποιηθούν σωστά, να δώσουν χρήμα στο Δήμο, με το οποίο χρήμα θα προχωρήσει. Δεν είμαστε της γνώμης των δανείων, διότι από ό,τι ακούσαμε μέχρι προχθές, ήδη σε μεγάλα έργα ζητούν δάνεια για να τελειώσουν. Τα δάνεια είναι πολύ μεγάλα. Ποιος θα τα πληρώσει? Μήπως τα έργα τα ίδια που έχουν κάνει θα μπορούσαν να βγάλουν τα έξοδά τους? Νομίζω όχι. Πόσο μάλλον να μπουν και δάνεια από πάνω. Και μάλιστα ορισμένα έργα αυτά δεν είναι απλά έργα. Είναι ΑΕ που δημιουργούνται. Δηλαδή εταιρείες που είναι πολύ εύκολες στο να φύγουν από τα χέρια των δημοτών και να πάνε στα χέρια κάποιων ξένων ειδικά και πλουσίων. Πληρωμένα όλα, δηλαδή τα παίρνουν τζάμπα. Και θα χρωστάμε και από πάνω το δάνειο. Έτσι τώρα εμείς θα το δώσουμε στο λαό και αν ο λαός το ψηφίσει, τότε θα γίνει έργο. Αλλά δεν νομίζω κανείς να ψηφίσει εναντίον του. Έτσι. Αυτό που μας διαφοροποιεί σε σχέση με τους υπόλοιπους συνδυασμούς, ένα σημείο αιχμής είναι το εξής. Η ανακλητότητα.
όπως την έχουμε συζητήσει. Είναι ένα έγγραφο που υπογράφουμε και το οποίο έχει να κάνει με το εξής. Ότι εμείς δεσμευόμαστε, κύριοι, και εφόσον είμαι και εγώ μέλος του παρόντος συνδυασμού, έχουν πάρθει κάποιες αποφάσεις. Ωραία μέχρι εδώ. Είμαι υποχρεωμένος είτε όχι, είτε συμφωνώ είτε όχι, να τις ακολουθήσω. Εάν εγώ βγω και κάνω του κεφαλιού μου και δεν είμαι συνεπής σε αυτά που έχω πει στον κόσμο, τώρα μπροστά σας, εδώ στις κάμερες που βρίσκομαι, μαζί με τους συνυποψήφιους μου, έχουμε πει ορισμένα πράγματα. Εάν αύριο μεθαύριο δεν τα ακολουθήσω και κάνω κάποια άλλα πράγματα, αυτόματα εδώ η Ολομέλεια με φωνάζει, μου λέει, πήγαινε στο σπίτι σας, θα έρθει κάποιος άλλος στη θέση σου. Αυτό το πράγμα. Και δεν γνωρίζω να γίνεται σε κανένα άλλο συνδυασμό. Ούτε εδώ στην πόλη μας, αλλά ούτε και κάπου αλλού, σε κάποιους άλλους συνδυασμούς, σε άλλες περιοχές. Είναι αυτό που κάνει τη διαφορά. Ένα άλλο κομμάτι είναι το εξής, ότι όπως προείπε και ο συνυποψήφιος ο κύριος Ζαμπετάκης, όπως είπε και η κυρία Μανατίδου, η επικεφαλής μας, μιλήσαμε και είπαμε ότι έχουμε φτιάξει ένα μηχανισμό ηλεκτρονικό, εν πάση περιπτώσει, ανεβάζουμε τις προτάσεις, μιλάμε με τον κόσμο, έχουμε την απευθείας επαφή και μπορεί να μας πούνε κάποιοι, ας πούμε, ότι είσαστε μια ηλεκτρονική παράταξη, ρε παιδιά. Όχι, δεν είμαστε απλά μια ηλεκτρονική παράταξη του ίντερνετ με το Facebook και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Όχι. Το έχουμε αποδείξει, εγώ λιγότερο βέβαια, αλλά οι συνυποψήφοι πλέον των 18 μηνών, έτσι, 1,5 χρόνο τώρα, με τη συνεχής παρουσία στο Ειρηνοδικείο, με όλη αυτή την ιστορία, με τις συγκρούσεις με τα ΜΑΤ που έχουν γίνει κατά καιρούς, έτσι, το έχουν αποδείξει ότι δεν είμαστε απλά μια ομάδα ανθρώπων ηλεκτρονική, είμαστε άνθρωποι της πραγματικής ζωής, δεν είμαστε της εικονικής πραγματικότητας, έτσι, ούτε απλά μόνο της ψηφιακής πραγματικότητας. Αυτό είναι ένα εργαλείο το οποίο το εκμεταλλευόμαστε, έτσι, για να πετύχουμε το καλύτερο αποτέλεσμα, έτσι, με πάρα πολύ υψηλές ποιότητες, αποτελέσματα με πάρα πολύ υψηλές ποιότητες, όπως είπα, και συνεχώς να επιτυγχάνουμε αυτές τις ζυμώσεις. Γιατί η πραγματικότητα, έτσι, τρέχει συνεχώς. Σήμερα έχουμε αυτά τα προβλήματα. Θα καταφέρουμε με όλη την καλή διάθεση που έχουμε να τα φτιάξουμε αυτά, βρε αδερφέ. Αλλά η επόμενη μέρα τι προβλήματα μας γεννάει. Έλα μου ντε. Ο στόχος της παράταξης ποιος είναι? Να ξυπνήσουμε τον κόσμο. Όπως είπαμε, είμαστε μια ομάδα αφυπνισμένων πολιτών. Έχουμε περάσει στο στάδιο του ενεργού πολίτη, του ακτιβιστή, όπως το προανέφερε και η επικεφαλής μας, η κυρία Μανατίδου. Έτσι. Και ένα από αυτά τα κομμάτια είναι να αφυπνίσουμε και τους συμπολίτες μας. Έτσι. Είμαστε εδώ, έχουμε ξυπνήσει, κινούμαστε. Ελάτε μαζί μας, όλοι μαζί οι πολίτες εδώ, αφυπνισμένοι. Ξέρετε, δεν είμαστε επαγγελματίες πολιτικοί. Δεν είμαστε επαγγελματίες πολιτικοί. Εγώ είμαι ένας άνεργος, το επάγγελμά μου είναι security. Έτσι. Λοιπόν, τώρα μπαίνω στο 12ο μήνα, κλείνω χρόνο δηλαδή άνεργος. Έτσι. Ωστόσο, θα μπορούσα να κάνω κάποια πράγματα, ας πούμε, να πέσω στην παραβατικότητα, να το δικαιολογήσω, να πω ότι βρε παιδιά έπρεπε να επιβιώσω. Παρ' όλα αυτά δεν τα παρατάω, δεν το βάζω κάτω. Θα μπορούσα σε άλλη περίπτωση να σηκωθώ να φύγω, γιατί έχω, ας πούμε, από φίλους και συγγενείς προτάσεις, έλα στη Γερμανία, έλα στην Αυστραλία. Δεν το κάνω. Είμαι Ηρακλειώτης και μένω εδώ, να παλέψω εδώ μαζί με αυτούς τους ανθρώπους. Μαζί με τους ανθρώπους μου. Εδώ μένω. Εδώ παλεύω. Γιατί δεν έχει να κάνει μόνο με μένα. Δεν θα κοιτάξω μόνο το τομάρι μου. Μπορώ να φύγω αύριο, να μου κάνω το ειστήριο, να πάω στην Αυστραλία, στο Σίδνεϊ. Για τους υπόλοιπους όμως, για όλους αυτούς τους ανθρώπους που βλέπουμε κάθε Τετάρτη και τους παίρνουν τα σπίτια τους στο Ειρηνοδικείο, τι γίνεται? Στους πληστηριασμούς, για τα παιδιά μας. Υπάρχει ένα αξίωμα που λέει ότι αυτόν τον κόσμο τον έχουμε πάρει δανεικό από τα παιδιά μας. Κάποια στιγμή πρέπει να τους τον επιστρέψουμε. Πώς τους τον επιστρέφουμε? Αυτά τα μαύρα χάλια, πιο μαύρα και από την άσφαλτο που πατάμε.